Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, καλησπέρα. Παρακαλώ λίγο ησυχία, κύριοι συνάδελφοι. Υπάρχει απαιτούμενη απαρτία, οπότε μπορεί να ξεκινήσει το Δημοτικό Συμβούλιο. Αν υπάρχουν ερωτήσεις προς την πλευρά της διοίκησης. Ο κύριος Κουτσιανάς, ο κύριος Χρόνης, ο κύριος Ξενάκης, ο κύριος Καούκης και η κυρία Γρετσίστα. Κύριε Καούκη. Α, και ο κύριος Πατσούρης. Κύριε Καούκη, έχετε το λόγο. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Θα ήθελα να ρωτήσω αν έχουμε τη δυνατότητα στο γήπεδο στην Πριάμου να βάλουμε κάποια παγκάκια να προσθέσουμε για τον κόσμο που παρακολουθεί τα παιδιά τους προπονήσεις, δεν έχει που να κάτσει. Ευχαριστώ πολύ. Ο κύριος Κουτσιανάς. Καλησπέρα σας. Πόσοι συμπολίτες μας που πληρούν τα κριτήρια που προβλέπει το άρθρο 13 του νόμου 4368 περί απαλλαγής ή μείωσης δημοτικών τελών έχουν προσκομίσει ως τώρα τα δικαιολογητικά τους? Στην ιστοσελίδα του Δήμου μας, η δεύτερη ερώτηση, στην ιστοσελίδα του Δήμου μας έχει αναρτηθεί και πολύ σωστά έχει αναρτηθεί ένα μπάνερ όπου προσκαλεί τις ευπαθείς ομάδες να προσκομίσουν τα απαιτούμενα δικαιολογητικά για απαλλαγή ή μείωση των δημοτικών τελών, όπου παρουσιάζεται όμως η ημερομηνία 39 ως καταληκτική. Από ποιο νόμο ή από ποια εγκύκλιο προκύπτει η ημερομηνία αυτή ως καταληκτική, αν είναι καταληκτική? Από μία δεκάτου πρόκειται να δοθεί εντολή στις υπηρεσίες να μην δέχονται τα δικαιολογητικά? Επειδή δεν προβλέπεται από κανένα νόμο η ερμηνευτική εγκύκλιο, από όσο γνωρίζουμε εμείς, προτείνουμε η ημερομηνία αυτή να είναι ανοιχτή. Η τρίτη ερώτηση. Γιατί δεν αναρτώνται πανό ενημέρωσης και πρόσκλησης των ευπαθών πολιτών για απαλλαγή ή μείωση των δημοτικών τελών? Σε διάφορες εκδηλώσεις, πολιτιστικές, πανηγύρια κτλ. Του Δήμου και των τοπικών συλλόγων αναρτώνται και πολύ σωστά αναρτώνται. Γιατί δεν ακολουθείτε, κύριε Δήμαρχε, και εδώ την ανάλογη πρακτική? Και η τελευταία ερώτηση είναι το λεγόμενο γραφείο στήριξης. Τι έχει κάνει, αν έχει κάνει, προκειμένου να γνωστοποιήσει τη δυνατότητα ένταξης στην απαλλαγή ή μείωση των δημοτικών τελών για την ομάδα των μακροχρόνιων ανέργων? Κύριε Ξενάκη. Καλησπέρα σας. Θέλω να ρωτήσω από ένα πρόγραμμα που βγαίνει από τη νέα γενιά προγραμμάτων κοινοφελής εργασίας, θα βγουν 6.328 θέσεις 8 μήνες απασχόληση σε 34 δήμους, θύλακες λέει υψηλής μακροχρόνιας ανεργίας, και μάλιστα οι δήμοι που θα ενταχθούν στο καινούργιο πρόγραμμα βάζει πρώτα το Ήλιο, Πετρούπολη, Άγια Νάργυρη, Αγία Βαρβάρα κτλ. Θέλω να δούμε αν το ξέρει ο Δήμος και αν είμαστε οι πρωτοπόροι για να ενταχθούμε σε αυτό το πρόγραμμα. Το πρώτο είναι αυτό. Το δεύτερο είναι ότι από το ΕΣΠΑ έχουν βγει προγράμματα για τους Ρωμά, για απασχόληση, για σύτηση, για εργασία. Αν εμείς σαν Δήμος έχουμε την προτεραιότητα να μπούμε σε αυτό το πρόγραμμα των ΕΣΠΑ, που αναλυτικά μπορούμε να τα πούμε την οικονομική υπηρεσία. Και η τρίτη περίπτωση είναι ότι πολλοί άνεργοι επιθυμούν να γίνει κάποιο κυριακάτικο παζάρι σε κάποιο σημείο που μπορεί να ορίσει ο Δήμος, όπου θα ωφεληθεί και οικονομικά ο Δήμος, και αν αυτό το εγκρίνεται και αν μπορεί να γίνει. Ευχαριστώ πολύ. Ο κύριος Χρόνης. Όπως ενημερωθήκαμε, κύριε Δημαρχέ, ο δεύτερος σχολικός τροχονόμος από το 8ο Δημοτικό Σχολείο Ηλίου αποτελεί παρελθόν. Θα θέλαμε να μας ενημερώσετε ποιος πήρε τη σχετική απόφαση και με ποια κριτήρια. Υπάρχει σχεδιασμός για καινούρια πρόσληψη στο συγκεκριμένο σχολείο? Ζητήθηκε η γνώμη των εκπαιδευτικών και των γονέων του σχολείου? Να μας ενημερώσετε πόσοι είναι οι σχολικοί τροχονόμοι στο Δήμο μας, σε ποια σχολεία είναι τοποθετημένοι και από πού προέρχονται τα χρήματα της αποζημίωσής τους? Και μια δεύτερη ερώτηση, αν υπάρχει προγραμματισμός για επέμβαση στα γήπεδα της σφαίρισης στο Αθλητικό Κέντρο Παλατιανής όσον αφορά την αντικατάσταση των δαπέδων των γηπέδων? Υπάρχουν παράπονα από όσους αθλούνται εκεί
μικρούς και μεγάλους για την κατάσταση των γηπέδων. Ευχαριστώ. Κύριε Γρετσίστα. Καλησπέρα σας. Πριν αρκετό καιρό είχα βάλει θέμα στο Δημοτικό Συμβούλιο για τη μη ύπαρξη κηλικίου εντός του Δημαρχιακού Μεγάρου. Τονίζουμε ξανά ότι η ύπαρξη του κηλικίου θα εξυπηρετήσει υπηρεσιακά, αλλά και οι υπάλληλοι θα έχουν οικονομικό όφελος από αυτό. Ο κύριος Δήμαρχος είχε συμφωνήσει τότε, αλλά δεν είδαμε ακόμη κανένα αποτέλεσμα. Τι προτίθεστε να κάνετε και πότε? Υπάρχει κάποια εξέλιξη όσον αφορά το μετρό? Αυτή η γεωτεχνική μελέτη που αναγράφεται και σε πινακίνα δεν την είδαμε μέχρι στιγμής. Εκτός αν γίνεται σε σημεία τα οποία δεν είναι ορατά σε εμάς, δεν είναι κοντά στη Θιβόνα όπου περνάμε. Θα θέλαμε μια ενημέρωση. Αυτά, ευχαριστώ. Ο κύριος Πατσούρης. Κύριε Πρόεδρε και κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, στο προηγούμενο συμβούλιο, στο προηγούμενο Δημοτικό Συμβούλιο, επικεφαλής της παράταξης Αλληλέγγυα Πόλη, αναφερόμενος σε μένα προσωπικά, με κατηγόρησε η λέξη σε εισαγωγικά από μένα ότι είμαι μέλος πολιτικού κόμματος, το οποίο και αντιπολιτεύεται την κυβέρνηση και το κόμμα το οποίο υπηρετεί. Αυτή η κατηγορία για μένα αποτελεί ιδιαίτερη τιμή και ιδιαίτερα γιατί εκπορεύεται από τη συγκεκριμένη πλευρά. Αυτή την τακτική και την νοοτροπία που διακρίνει τόσο τον ίδιο όσο και το πολιτικό φορέα που υπηρετεί, αφήνω να βάλει ο ίδιος το επίθετο στις λέξεις νοοτροπία και τακτική. Από πλευράς μου δηλώνω ότι αυτή η νοοτροπία φανερώνει την απίθμενη αλαζονία που τους διακατέχει και ότι ενοχοποιούν τις αντίθετες με τις δικές του απόψεις και βέβαια ότι αυτή η τακτική δεν έχει καμία σχέση με δημοκρατία και δημοκρατικές διαδικασίες. Θα ήθελα να θυμίσω ότι η αληθινή αριστερή σε παλαιότερους χαλεπούς καιρούς που όλοι θέλουμε να ξεχάσουμε διώχτηκαν, φυλακίστηκαν και εξορίστηκαν ακριβώς γιατί εδιώκονταν οι ιδέες τους. Η αριστερά, με εισαγωγικά, την οποία υπηρετούν δυστυχώς, διχάζει, προπυλακίζει, διώκει με κάθε τρόπο τους πολιτικούς της αντιπάλους. Αλήθεια, μετά την κατηγορία εντός εισαγωγικών, τι άραγε θα επακολουθήσει? Μήπως η προτροπή τους να τους ακολουθήσω στις ιδεοληψίες και να συνταχτώ με τις αυταπάτες τους? Θα μου συστήσει να συνταχτώ με το κόμμα των μεταλλάξεων, των συνεχών κυβιστήσεων, των παταγωδών διαψεύσεων, των διακηρύξεων και των ελπίδων που καλλιέργησαν τάζοντες τους πάντες τα πάντα στο όνομα της δήθεν πρώτης φοράς αριστερά? Ας κοιταχτούν στον καθρέφτη και αν δεν μπορούν να δουν τίποτα, ας διαβάσουν τι σήμερα δημοσιοποιεί ένας σύντροφός τους, ο καθηγητής Χρυσόγονος. Προσωπικά, τιμώ και την αριστερά και τους αγώνες της, αλλά όχι όμως αυτή την αυτάρεσκα αυτοαποκαλούμενη αριστερά, που το μόνο που καταφέρνει είναι να απαξιώνει συνεχώς την έννοια της αριστεράς. Ευχαριστώ. Μάλιστα. Λοιπόν, σήμερα να πούμε ότι είναι και η Παγκόσμια ημέρα της Δημοκρατίας. Δεν υπάρχει προσωπικό. Σας έχω επανελειμμένος πει ότι το προσωπικό αφορά μόνο σε χαρακτηρισμούς. Κοιτάξτε, κύριε συνάδελφε. Κύριε συνάδελφε, δεν είναι θέμα προσωπικό. Σας έχω πει επανειλημμένα, διαβάστε τον ιστορικό κανονισμό λειτουργίας του Δημοτικού Συμβουλίου. Έχει λήξει το θέμα. Δεν σημαίνει ότι επειδή κάποιος αναφέρεται σε εσάς, κύριε συνάδελφε, ότι είναι προσωπικό το θέμα. Όχι, κύριε συνάδελφε, γιατί έτσι καταλύουμε τη δημοκρατία. Δεν σεβόμαστε τους θεσμούς. Παρακαλώ. Παρακαλώ. Κύριε συνάδελφε. Κύριε συνάδελφε, λοιπόν, ποιος απαντάει από την πλευρά ζήγης? Ο κύριος Γαλούνης έχει το λόγο. Καλησπέρα, κύριε συνάδελφοι. Επειδή ρωτήθηκα από συνάδελφο για τροχονόμο στο 8ο Δημοτικό, πριν απαντήσω θα ήθελα να πω ότι καλό θα είναι όταν έχουμε σχολική επιτροπή και όταν επί 6 μήνες απουσιάζουμε από τη σχολική επιτροπή,
σίγουρα δεν το γνωρίζουμε το θέμα. Γιατί η απόφαση έχει πάρθει πριν το καλοκαίρι και ο συγκεκριμένος ερωτώμενος επί 6 συνεχόμενες σχολικές επιτροπές απουσιάζει. Απαντάω λοιπόν. Έχουμε 18 σχολικούς τροχονόμους, 9 δημοτικά σχολεία από 2. Δεν δικαιούμαστε να πάρουμε παραπάνω άτομα, γιατί τα χρήματα έρχονται από τον ΕΔΒΙΜ και είναι συγκεκριμένα για 18 άτομα. Είχε 2 και το 8, όπως από 2 είχαν τα δημοτικά. 5, 6, 7, 8, 9, 11, 13, 16 και 25. Πριν πάρουμε την απόφαση αυτή, ήρθε ένα αίτημα από την Οδό Παπανδρέου, από το 4ο νηπιαγωγείο με το 10ο δημοτικό και με το 4ο δημοτικό. Υπήρχε ατύχημα στην Παπανδρέου, χτύπησε παιδάκι αυτοκίνητο νηπιαγωγείου και μας παρακάλεσαν να βάλουμε, αν μπορούμε, ένα σχολικό τροχονόμο. Λαμβάνοντας λοιπόν υπόψη μας το τι συμβαίνει εκεί κάτω, θεωρήσαμε λογικό να ασφαλίσουμε τα παιδιά. Ψάξαμε στη συνέχεια να βρούμε πού υπάρχει, πού μπορούμε να κουμπίσουμε λίγο, έτσι ώστε για μία χρονιά και κυκλικά να ξεκινήσουμε να παίρνουμε ένα σχολικό τροχονόμο, γιατί δεν μπορούμε να τους κάνουμε 19. Κοιτάξαμε όλα τα σχολεία ένα προς ένα. 3 σχολεία θα μπορούσαμε να κουμπίσουμε στην αρχή. Ήταν το 6ο δημοτικό στη Δαβάκη, το 16ο δημοτικό στην Έκτορος και το 8ο δημοτικό. Πιστέψαμε ότι το 8ο δεν κινδυνεύει τόσο πολύ και μπορεί να εξυπηρετηθεί για μία χρονιά με ένα τροχονόμο. Και πήραμε ομόφωνη απόφαση για μία χρονιά να έχει έναν. Τώρα, αν κάποιοι του συλλόγου γονέων θέλουν να σηκώσουν μπαϊράκι, γιατί για ένα χρόνο φεύγει ένας τροχονόμος για να πάει να λύσουμε ένα πρόβλημα στον Παπανδρέου, δεν μπορώ να το απαντήσω. Πάντως, το χρόνο το 8ο θα έχει 2 σχολικούς τροχονόμους και μπορεί να είναι το δικό μου σχολείο στην Παλατιανή του χρόνου που μπορεί να έχει ένα. Ή το δικό σας σχολείο, κύριε συνάδελφε, το 16ο που έχει 2 και του χρόνου μπορεί να έχει ένα. Κυκλικά θα πάμε όλοι. Ευχαριστώ. Μάλιστα. Ο κύριος Φερεντίνος έχει το λόγο. Ναι, σχετικά με την ερώτηση της κυρία συνάδελφου για το μετρό, η γεωτεχνική μελέτη που αφορά την επέκταση γραμμής 2 είναι εξελίξη όπως προβλέπει και τις συμβατικές υποχρεώσεις του μελετητή, εφόσον γνωρίζω. Κυρία Βομπυράκη. Καλησπέρα. Στην ερώτηση για τα δημοτικά τέλη. Όπως γνωρίζετε, κάθε χρόνο συντάσσουμε τον προϋπολογισμό, αλλά και τα ανταποδοτικά, τα οποία επηρεάζονται από τα τέλη αυτά. Για να συνταχθούν αυτές οι καταστάσεις, πρέπει να προσδιορίσουμε το ύψος των ανθρώπων, οι οποίοι απαλλάσσονται. Άρα, συνεπώς, για να βρούμε αυτή την τάξη μεγέθους, οι πολίτες υποβάλλουν αιτήσεις στο πρωτόκολλο. Αριθμό των αιτήσεων θα σας δώσουμε σε επόμενο Δημοτικό Συμβούλιο, γιατί αυτή τη στιγμή δεν μπορούμε να δώσουμε τον ακριβή αριθμό. Όπως έγινε και στην προηγούμενη διαδικασία, έτσι και σε αυτή τη διαδικασία, όποιος πολίτης δικαιούται μείωση των δημοτικών τελών, μπορεί οποιαδήποτε στιγμή να έρθει στο τμήμα εσόδων, να υποβάλει την αίτηση αυτή και να ενταχθεί. Η κυρία Μιλιώνη. Όσο αφορά τα γήπεδα τέννις, είναι έτοιμη η μελέτη για την αλλαγή του τάπητα. Ωστόσο, έχει παγώσει η διαδικασία, γιατί άλλαξε η νομοθεσία και είμαστε σε αναμονή για την πρότυπη διακήρυξη, ώστε να εξελιχθεί η διαδικασία. Για αυτή τη μελέτη και για τις υπόλοιπες, βέβαια. Όσο αφορά το αίτημα για παγκάκια στην Πριάμου, να το δούμε αν κάπου μπορούν να τοποθετηθούν. Ωστόσο, προγραμματίζουμε κάποιο είδος εξέδρας για να μπορούν να παρακολουθήσουν οι γονείς την προπόνηση. Κυρία Λεβίζου. Κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, πράγματι, δειλά-δειλά, τον τελευταίο καιρό αρχίζουν και ανοίγουν μία-μία οι προσκλήσεις ευρωπαϊκών προγραμμάτων, των ΕΣΠΑ, των συγχρηματοδοτούμενων. Μία από αυτές είναι αυτές που έθεσε και ο κύριος συνάδελφος σε σχέση με τον άξονα 9 και την ανάπτυξη ανθρωπίνου δυναμικού. Τα γραφεία κοινότητας, λοιπόν, μέχρι 39ου είναι η κατάθεση της δικής μας αίτησης, προκειμένου να γίνουμε δεκτοί στο πρόγραμμα. Μαζί με τα κέντρα κοινότητας συμπεριλαμβάνονται και το παράρτημα Ρωμά, στο οποίο και εμείς θα ετηθούμε την εγκατάστασή του εδώ στο Δήμο Ηλίου. Ευχαριστώ. Η κυρία Μιλιώνη έχει πάλι το λόγο. Να προσθέσω και για το κηλικείο στο Δημαρχιακό Μέγαρο.
Είναι μία δύσκολη περίπτωση. Πρέπει να προβλέπετε. Υπάρχουν διατάξεις υγειονομικά θέματα και πολεοδομικά. Ωστόσο, θεωρείται κάτι δύσκολο για να αντιμετωπιστεί. Ναι. Μάλιστα. Κύριε Βουμπυράκη, έχει πάλι το λόγο. Για την ερώτηση που έγινε για την κοινοφελή εργασία τα 8 μήνα, ο Δήμος Ηλίου εντάσσεται στην δεύτερη φάση. Η πρόσκληση θα ανοίξει. Είναι η πρόσκληση εκείνη που έγινε εκεί για τα 5 μήνα, διαμέσω του ΑΕΔ. Και στην ερώτηση που υπήρχε για το παζάρι, ναι, είναι πάνω από, είμαστε εμείς στο δεύτερο κύκλο, είναι αρκετά τα άτομα. Γύρω στα 500, από ό,τι θυμάμαι. Και στην ερώτηση που έγινε για το παζάρι, επειδή υπάρχει έντονος ανταγωνισμός, θα το δούμε το θέμα προσεκτικά. Ο κύριος Δήμαρχος έχει το λόγο. Λοιπόν, πάμε στα εκτός ημερησίας. Έχουμε ένα θέμα εκτός ημερησίας. Είναι η λήψη απόφαση για την αποδοχή επιχορήγηση στο Δήμο μας από την κατανομή των πιστώσεων της ΣΑΤΑ έτους 2015. Έχετε δει το εισηγητικό, κύριε συνάδελφε. Συμφωνείτε να ζητηθεί το θέμα? Ομόφωνα. Ομόφωνα. Πάμε στα εντός ημερησίας. Το πρώτο θέμα είναι λήψη απόφασης για αναμόρφωση προϋπολογισμού του Δήμου Οικονομικού έτους 2016. Έχετε δει το εισηγητικό, κύριε συνάδελφε. Υπάρχουν ερωτήσεις, τοποθετήσεις? Ομόφωνα, κύριε συνάδελφε, για την αναμόρφωση. Ομόφωνα. Το δεύτερο, έγκριση πίστωσης 18.600 ευρώ συμπεριλαμβανομένου ΦΠΑ για την Υπηρεσία Υποστηρικτικές Δράσεις του Δήμου Ηλίου 2016-2017 για τη λειτουργία των επιμορφωτικών τμήματων του Δήμου Ηλίου. Έχετε δει το εισηγητικό, κύριε συνάδελφε? Υπάρχουν ερωτήσεις? Ερώτηση ο κύριος Κουτσιανάς. Για τι σεμινάρια ακριβώς μιλάμε, αν έχουμε υπόψη, και τον αριθμό σε αυτούς που απευθύνονται? Ο κύριος Αντιδήμαρχος έχει το λόγο, ο κύριος Βασιλόπουλος. Αφορά τα επιμορφωτικά προγράμματα του πολιτιστικού κέντρου και μιλάμε για δύο χωροδιδασκάλους, για δύο θέσεις χωροδιδασκάλων και μία θέση αγιογράφου. Ευχαριστώ. Μάλιστα. Ομόφωνα, κύριε συνάδελφοι, ομόφωνα. Το τρίτο θέμα είναι η έγκριση διενέργειας τεχνικών προδιαγραφών διάθεση ποσού 2.232 ευρώ συμπεριλαμβανομένου ΦΠΑ 24% και καθορισμός τρόπου εκτέλεσης για την υπηρεσία παρουσίαση θεατρικής παράστασης «Αυτός και το Πανταλόνι του» στο Θέατρο Μελίνα Μερκούρη του Δήμου Ηλίου την 1η Δεκάτου 2016 στο πλαίσιο του εορτασμού της Παγκόσμιας ημέρας ηλικιωμένων. Έχετε δει το εισηγητικό, κύριε συνάδελφοι? Ομόφωνα. Ομόφωνα. Δεν έκανα. Το 4. Καθορισμός αριθμού και ειδικοτήτων εγκεκριμένων θέσεων για την πρόσληψη προσωπικού με σχέση εργασίας ιδιωτικού δικαίου ορισμένου χρόνου με κάλυψη της δαπάνης από τους κεντρικούς αυτοτελείς πόρους στα πλαίσια του προγραμματισμού προσλήψεων έτους 2016. Έχετε δει το εισηγητικό, κύριε συνάδελφε? Υπάρχουν ερωτήσεις, τοποθετήσεις? Ομόφωνα, κύριε συνάδελφε. Ομόφωνα. Το 5. Καθορισμός αριθμού και ειδικοτήτων εγκεκριμένων θέσεων συμβάσεων μίσθωσης έργου με κάλυψη της δαπάνης από τους κεντρικούς αυτοτελείς πόρους στα πλαίσια του προγραμματισμού προσλήψεων έτους 2016. Έχετε δει το εισηγητικό, κύριε συνάδελφε? Υπάρχουν ερωτήσεις, τοποθετήσεις? Ομόφωνα, κύριε συνάδελφε. Ομόφωνα. Το 6. Λήψη απόφασης για την ένταξη δαπανών στην κατανομή των πιστώσεων της ΣΑΤΑ. Έχετε δει το εισηγητικό, κύριε συνάδελφε? Ομόφωνα. Ομόφωνα. Το 7. Λήψη απόφασης για τη χορήγηση παράταση προθεσμίας εκτέλεσης του έργου ανακατασκευή κατεστραμμένων και κατασκευή νέων πεζοδρομίων του Δήμου, εργολαβή Α2 του 15. Έχετε δει το εισηγητικό, κύριε συνάδελφε? Ομόφωνα. Ομόφωνα. Το 8. Ορισμός Δημοτικού Συμβούλου στην Επιτροπή Χορήγησης Βεβαιώσεων σε Παραγωγούς Πολιτές Λαϊκών Αγορών. Ποιον προτείνει η πλευρά της διοίκησης? Ο κύριος Χαραλαμπόπουλος. Ομόφωνα, κύριε συνάδελφε, για τον κύριο Χαραλαμπόπουλο. Ομόφωνα. Πρέπει να συμμετέχει ένας Δημοτικός Σύμβουλος στη συγκεκριμένη επιτροπή και νομίζω συμμετέχουν και που γίνονται λαϊκές αγορές, τέτοια πράγματα. Λοιπόν, κάθε χρόνο γίνεται αυτό και ανανεώνεται. Λύεται η συνεδρίαση, κύριε συνάδελφοι. Α, όχι, έχουμε και ένα εκτός ημερησίας, συγγνώμη, που είναι η λήψη απόφασης για την αποδοχή, παρακαλώ λίγο ησυχία, για την αποδοχή επιχορήγηση στο Δήμο μας από την κατανομή των πιστώσεων της ΣΑΤΑ έτους 2015. Ομόφωνα, κύριε συνάδελφοι.
ομόφωνα.